Η Αθήνα είναι μια πόλη εκπληκτική σε πλήρη αναγέννηση μετά τον οικονομικό μαρασμό των προηγούμενων χρόνων. Η πρωτεύουσα της Ελλάδας είναι μια πόλη με πολλά πρόσωπα. Οι αρχαιολογικοί χώροι από τη μία και τα γκράφιτι από την άλλη. Η δόμηση από τη μία και η θάλασσα από την άλλη. Εδώ η ήρεμη μεσογειακή ζωή είναι μια πραγματικότητα που επιτρέπει στους Αθηναίους να ανακαλύψουν εκ νέου τον εαυτό τους και να ζήσουν ευτυχισμένα. 2-3 μέρες είναι αναγκαίες για να χαθείτε στα ατέλειωτα δρομάκια και να ανακαλύψετε έναν από τους πιο ωραίους πολιτισμούς του κόσμου. Στην καρδιά της Αθήνας, κοντά στην πλατεία Συντάγματος, βρίσκεται το Μοναστηράκι, η υπαίθρια αγορά, ένα από τα πιο μπαρόκ σημεία της πόλης. Η Σοφή και η Λόρ, οι δύο ιδρύτριες της ιστοσελίδας Vivraten, λατρεύουν να περπατούν σε αυτό το αρχαίο τουρκικό παζάρι. Salut Sophie, bien et toi? Ouais, super. On va faire un tour au puce? On y va. Η Σοφή και η Λόρ είναι Γαλλίδες. Εγκαταστάθηκαν μαζί με τις οικογένειές τους στην ελληνική πρωτεύουσα πριν από κάποια χρόνια. Τους αρέσει να χάνονται σε αυτόν τον λαβύρινθο και να κριτικάρουν παράξενα κομμάτια. Monastiraki, c'est un quartier qu'on aime beaucoup, Sophie et moi, parce qu'il est très mélangé, très multiculturel. À la fois sur les époques historiques, à Monastiraki, on voit des traces de l'Antiquité, de l'époque romaine, de la période byzantine, de la période ottomane, et puis un mélange des populations. On trouve par exemple sur la place du marché aux puces des objets qui viennent de l'Orient, de l'Occident, qui ont été rapportés par les navigateurs de Venise par exemple, et des objets qui font partie de la vie quotidienne des Grecs. Donc on aime bien ce brassage, ce mélange d'époque et d'histoire. Ah regarde les comboloïs là. On les voit les hommes dans les cafés. On les voit égrener des petites billes pour passer le temps, se détendre. Religieux, hein, oui, c'est étonnant parce que les gens pensent souvent que c'est religieux alors que c'est pas du tout un chapelet. Kalimera, please. Hello. Can you just show us how you use it? Yes. I love seeing. Yeah, here it's very traditional. Yes. Here in Greece it's just a relaxing figure game. Okay. And you can play by 3 ways. The first one is that one. We like to hear the sound of the pieces. Okay. The second and the most traditional is that one. Yes, I like this one. Okay, yeah. It's Everybody the most do this. popular. Okay, and the third one, you just count the pieces. That's it. Okay, it's very easy. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Στρίβουμε και βρίσκουμε την πλατεία Αβυσσινίας. Εδώ συναντούμε τους περισσότερους αντικέρ. Κάποιοι είναι ιδιοκτήτες καταστημάτων πάνω από μισό αιώνα. Αγοράζουν και πουλάνε κάθε λογής αντικείμενα. Oh, c'est sympa. Tous les objets en argent. Moi, j'aime bien les ex-voto. Chaque fois qu'on vient, on en achète un. Regarde, le bébé. On est toujours fascinés parce qu'il y a plein de choses, il y a plein d'objets, il y a beaucoup de choses dans ces boutiques, à la fois des objets du quotidien, à la fois des objets plus antiquité. Et il y a toujours un petit truc qui nous donne envie d'aller regarder, de comprendre un peu plus ce que c'est. Donc voilà, c'est toutes ces époques, toute cette culture qu'on retrouve ici. Ο Μανώλης κληρονόμησε το κατάστημα του πατέρα του που ήταν κληροδότημα από τον δικό του πατέρα. Σήμερα είναι ο πρόεδρος των Αντικέρ και ο θεματοφύλακας μιας άλλης ελληνικής ιστορίας. Μιας ιστορίας από την καθημερινή ζωή. Βεβαίως, οτιδήποτε είναι παλιό έχει μία ιστορία πάνω του. Σε κάποια κομμάτια μας τη λένε και την ιστορία. Δηλαδή, ποιανού ήτανε, αν ήταν κάποιος γνωστός,
επώνυμος, όλα αυτά έχουν περάσει από τα χέρια μας. Είτε είναι σε έπιπλο, είτε είναι σε μικρό αντικείμενο. Ποιος το είχε στην κατοχή του, για πόσα χρόνια, πού το βρήκε. Κάνοντας βόλτα στο μοναστηράκι με όλα αυτά τα αντικείμενα, ο καθένας εφευρίσκει τη δική του ιστορία και βρίσκει μια νέα οικογένεια. Ο Λυκαβητός είναι ένας από τους 7 λόφους της Αθήνας. Η κορυφή του είναι στα 277 μέτρα. Αξίζει να ανέβετε μέχρι την κορυφή. Από εκεί ψηλά η θέα 360 μοιρών είναι εντυπωσιακή. Σύμφωνα με τον μύθο, ο Λυκαβητός είναι το αποτέλεσμα ενός ατυχήματος. Η θεά Αθηνά, που κουβαλά έναν βράχο στην πλάτη για να ενισχύσει την Ακρόπολη, προσέχει 2 κοράκια στον ουρανό. Κακός ιονός. Έτσι πετά τον βράχο και δημιουργεί αυτόν τον λόφο, τον Λυκαβητό. Πολύ κοντά στη θάλασσα, στα νότια της Αθήνας, ένα μοναδικό πολιτιστικό κέντρο που περιβάλλεται από έναν γιγάντιο κήπο. Είναι το ίδρυμα του πλούσιου Έλληνα εφοπλιστή Σταυρονιάρχου, που χρηματοδότησε το έργο για να ενώσει στο ίδιο μέρος την Εθνική Όπερα και την Εθνική Βιβλιοθήκη. Ο Νικόλας μας ξεναγεί στο πάρκο που άνοιξε τον Αύγουστο του 2016. So Athens is one of these cities that is built on 7 hills. We can see from here actually the Acropolis and Lycabettus and the Pnyx and other of these ancient hills. So Renzo Piano has created a new hill for Athens. He actually decided to construct the buildings of the library and the opera hidden inside a hill that will provide view to the sea, but also converse with the old hills of Athens. Ο Ρέντσο Πιάνο σχεδίασε ένα οικολογικό κτίριο. Πράσινη στέγη πάνω από τη βιβλιοθήκη, ηλιακοί συλλέκτες και συλλογή όμβριων υδάτων για τον Μεσογειακό κήπο. Στόχος του Ιδρύματος Νιάρχος είναι να έρχεται το κοινό. Κάθε χρόνο ξοδεύονται 5 εκατομμύρια ευρώ για δωρεάν δραστηριότητες. Το πετυχαίνει. Τα 3 πρώτα χρόνια το τίμησαν 5.300.000 επισκέπτες. So we try to be very inclusive and to redefine the concept of public space here in Greece. Culture is not for the few, it's not for the elite. Culture is for everyone, and knowledge is for everyone. You can learn as long as you live. We have programs that start from like babies to people that are 100 years old, and everyone has the right to education, learning, nature, and culture. Ο Νικόλας θα συναντήσει την Εύη. Για λογαριασμό της Εθνικής Όπερας, η Εύη συντονίζει τα εργαστήρια που είναι ανοιχτά για το κοινό, όπως τη διαπολιτισμική χοροδία. So, are you getting ready for tonight? Yes, we are just putting the music on the piano so that all the singers of the choir can grab the music and get ready for the rehearsal. This is a choir for refugees, immigrants, and people who live in Athens. It's for adults. We don't do auditions. What we do want is people who love singing and want to meet each other and learn from different cultures. So this is happening every Monday, and we sing songs from all different countries. Στο διπλανό στούντιο η ατμόσφαιρα είναι διαφορετική.
Μία ομάδα ερασιτεχνών χορευτών προβάλλουν την επόμενη τους παράσταση. Υπάρχουν άρτοι μελείς, αλλά επίσης άτομα με προβλήματα όρασης και προβλήματα ακοής. It's amazing what they achieved. Last time I saw them, it was long ago, but they're really together. It's all out of memory. It is actually an investment to the people. And because, people is the human capital that, every country has, and it's the most important capital it has. So by helping and supporting them to broaden their horizons, to explore culture, to learn at every age, it is an investment to their future and to the future of the city. Τα πρώτα χρόνια λειτουργίας του Πολιτιστικού Κέντρου Σταύρος Νιάρχος οργανώθηκαν πάνω από 3.500 δωρεάν εκδηλώσεις. Το κοινό τιμά αυτήν την πολιτιστική δράση. Ένας στους δύο Αθηναίους απόλαυσε το πρόγραμμα. Για να ξεκινήσουν καλά τη μέρα και να μένουν σε φόρμα οι Έλληνες έχουν ένα μυστικό. Στο πρωινό τρώνε πεντανόστιμο πηχτό γιαούρτι με μέλι και ξηρούς καρπούς. Το μέλι είναι σύμφωνα με τη μυθολογία η τροφή των θεών. Είναι επίσης καλό φαγητό για την τόνωση του ανοσοποιητικού συστήματος. Αργότερα μέσα στη μέρα, οι Έλληνες κάνουν μία παύση. Κοντά στην Ακρόπολη πολλοί κάθονται για να απολαύσουν τον φημισμένο ελληνικό καφέ. Ετοιμάζεται σε ένα μικρό χάλκινο μπρίκι. Για όσους προτιμούν να δροσιστούν οι Έλληνες, φτιάχνουν καλό φραπέ. Η ιστορία της οικογένειας Λαλαούνι ξεκίνησε στους πρόποδες της Ακρόπολης. Μια μεγάλη οικογένεια κοσματοπολών γνωστή σε όλον τον κόσμο. Η Δήμητρα ανήκει στην 4η γενιά. Μόλις γεννήθηκε, ο πατέρας της την έφερε εδώ. This is the house where my father was born. So there's a long history to this building because when we first grew up, this was the actual home of my father, and next to it was the workshop. So when we grew up and started coming to the workshop, it was all a discovery because it was a little bit of everything, so like a labyrinth. So it was full of exploring little corners. It was very exciting. Η Δήμητρα φτάνει από το Λονδίνο όπου ζει. Μια φορά τον μήνα όμως έρχεται στην Αθήνα για να συναντήσει τη μητέρα της, τις αδελφές της και την ανιψιά της. Διευθύνουν μαζί τον οίκο κοσματοποιίας που ίδρυσε ο πατέρας τους. Πώς πήγε η Κατερίνη, μαγαζί, όλα καλά? Καλά, όλα καλά. Όλα εντάξει, προχωρούνε? Ναι, είμαστε έτοιμοι. Έλα, μπράβο. Τα κοσμήματα στην πόλη. Α, τι ωραία. Ναι. Το έχω δει αυτό που ήταν. Ναι. Έχεις βάλει τίποτα στο Instagram, Λάουρα, από αυτά? Κοίταξε, τώρα βάλαμε όλα τα καινούρια. Η συλλογή καινούρια που αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Έχω βάλει πάρα πολύ βιοσύμβολα. Η ιστορία του Λαλαούνι είναι πλέον σήμερα μια ιστορία γυναικών, οι οποίες από μικρή ηλικία έκαναν στο παιχνίδι τους ότι έφτιαχναν κοσμήματα. We were brought up coming to the workshop, hammering, usually more destroying than creating. Then I loved enameling. So it really was in our blood. It may sound, silly today to tell people, but when you are brought up in this atmosphere, and all you talk about all day is the new creations, the new techniques, it really goes into your blood. Στα εργαστήρια, τεχνίτες επεξεργάζονται χρυσό 18 ή 22 καρατίων. Λιώνουν και διαμορφώνουν τον χρυσό και έπειτα τον λαξεύουν έμπειρα χέρια για την κατασκευή πολυτελών κοσμημάτων που είναι πολύ δημοφιλή στην Αμερική. Every piece of jewelry has a story to tell. It's jewelry with a soul. And when you work with the gold, which is a material which is so pure, and you can treat it in so many ways, and it's so sculptural, you become one
with it. And also the same way that we are the fourth generation, many of them are also the fourth generation, and many of them have been taught that. And many of the people you saw today have also seen us grow up. So we have the new generation of jewelers and people who work, but also the old generation. So it's a family business also in the extended sense. Τα κοσμήματα σχεδιάζονται από τη Μαρία Λαλαούνη. Η Δήμητρα όμως δίνει πάντα τη γνώμη της. Μαρία, σου έχω φέρει εδώ αυτά. Είναι αυτά τα κομμάτια που είναι οι πέτρες. Και έχω φέρει... Αν το γεμίσεις με λίγο πέτρες, να το κάνεις λίγο διαφορετικό. Το σκέφτομαι που τις βλέπω. Είναι πως έχουμε βάλει τα διαμάντια στο σταυρό. Ναι. Και εκεί. Ναι. Κοίταξε, θα αφήσουμε τότε αυτά σε χρυσό, όπως είναι που τα έχω πάρει. Τα πήρα και για το μαγαζί αυτά. Να τα πάρω ήδη από τώρα. Γιατί στο τουρκουάζ το σκουλαρίκι δουλεύει πολύ ωραία. Ή το βάλεις εκείνο. For me, Lalaonis is a lot of workmanship of gold. So it's different techniques on gold, bringing different textures on gold. And then it's uniqueness of design. So every new collection has to be something entirely new. And yet, to have this rappel of the Lalaonis look. Για τις περισσότερες κολεξιόν της η Μαρία στρέφεται στο παρελθόν όπως ο πατέρας της. Κάποια κομμάτια, για παράδειγμα, είναι εμπνευσμένα από τη βυζαντινή, κλασική και μικηναϊκή περίοδο. Τα κοσμήματα όμως πάντα αναδιαμορφώνονται ώστε να μπορούν να τα φορέσουν οι σύγχρονες γυναίκες. Η Πλάκα είναι από τις πιο γραφικές γειτονιές της Αθήνας. Είναι επίσης από αυτές που κατοικήθηκαν πιο παλιά. Βρίσκουμε αρχαιότητες, σπίτια που χρονολογούνται από την Οθωμανική εποχή και μικρές βυζαντινές εκκλησίες. Είναι ένας λαβύρινθος. Αυτά τα σοκάκια είναι μαγευτικά. Οι προσώψεις είναι χρωματισμένες και οι δρόμοι πλακόστρωτοι. Από εκεί βγαίνει το όνομα Πλάκα. Η γειτονιά αυτή είναι πολύ σύχναστη. Αξίζει να καθίζετε έξω και να απολαύσετε την ήρεμη μεσογειακή ζωή. Κατευθυνόμαστε στη Λούτσα με τον Άγγελο. Σε απόσταση μιας ώρας από την Αθήνα η παραλία είναι ένας παράδεισος για τους kite surfers. Ο Άγγελος παραδίδει μαθήματα kite εδώ και 10 χρόνια. Άφησε τη δουλειά του στην τράπεζα για να απολαμβάνει τον ήλιο και τη θάλασσα. Come on, it's very boring to be in an office all day. For 8, 9, maybe 10 hours in an office. It's much better to be at the beach. It's nice to see your student, to make progress, to be happy. And all the people at the beach are very, very happy. You don't see a bad mood at the beach. You will never see a bad mood at the beach. Άστο. Είσαι εντάξει. Πάμε. Πάρ' το σανίδια, πάμε αριστερά πόντα. Πάνω, κάτω. Let's go down. Ο Άγγελος εκπαίδευσε εκατοντάδες kite surfers. Επίσης έδωσε συμβουλές στον Άλεξ για να βελτιώσει την τεχνική του και είχε αποτέλεσμα. Σήμερα οι δύο αθλητές δουλεύουν μαζί. You must be patient because in the beginning the kite surfing is very, very difficult. You feel a bit dummy. You see the other guy to do it so easily and it's too difficult in the beginning just to fly your kite right, left. Don't disappointment and make practice. You need time, lot of time. Ο Άλεξ έμαθε kite surfer με τον πατέρα του στην Πάρο όταν ήταν 11 ετών. Σήμερα είναι παθιασμένος kite surfer που περνά όσο περισσότερο χρόνο μπορεί στο νερό. Angelos really teach me a lot of things about kite surfing, about safety, how
myself how I have to teach to other people, and I think he's one of the best teachers in Greece. The sensation that you have during kite surfing, you have this feeling of power in your hands, and you can do high jumps, tricks, rotation, be inverted. All this really get me very exciting. The beginning is always a little bit difficult for somebody, but it's a sport that is for everybody. Old people, young people, everybody can kite surf. The important thing is to have passion and the courage to continue and trying for be better in the water. Η Λούτσα είναι από τα καλύτερα μέρη για kite στην Αθήνα, σε απόσταση 30 χιλιόμετρων. You can have a work in Athens. You can work until 5 or 6 and 45 minutes at 7 o'clock to be at the beach, and you can kite for 2 hours until 9 o'clock for sure. Όλοι μπορούν να τολμήσουν να κάνουν kite στη Λούτσα, ακόμη και οι τουρίστες. Αυτό που χρειάζεται για ένα καλό μάθημα είναι απλώς ο κατάλληλος άνεμος. Η συνοικία του Ψηρή είναι πολύ της μόδας. Μικρά δρομάκια και λίγα αυτοκίνητα. Αργά το απόγευμα γίνεται έφοδος στα τραπεζάκια. Σε κάθε πλατεία όμορφα μπαρ για να πιείτε ποτό με τους φίλους σας. Είναι μια δημοφιλής γειτονιά. Είναι το στέκι πολλών καλλιτεχνών και διανοούμενων. Τον 19ο αιώνα είχε ζήσει εδώ ο Λόρδος Βύρωνας, όπως και ο διάσημος Έλληνας συγγραφέας Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης. Κατευθυνόμαστε στην Αίγινα, το κοντινότερο νησί στην Αθήνα. Μέσα σε μία ώρα φτάνουμε σε ένα πάγκιο ειρήνης. Αφού ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο, ο Γιάννης αποφάσισε να εγκατασταθεί εδώ με τη γυναίκα του και να αλλάξει τελείως τρόπο ζωής. We definitely got tired of big cities. I believe that the solution forward is people moving away from big cities. The quality of life increases many, many times, whatever you do. Έχοντας εργαστεί ως χημικός στο Λονδίνο, ζωγράφος στην Ινδία και καλλιτέχνης στην Ελλάδα, ο Γιάννης αποφάσισε να γίνει σαπονοποιός. We want to keep the original traditional handmade method. Even the carrying is handmade. We don't even have trolleys or whatever. The reason is because we want to show everyone that, you know, making soap for yourself is easy. It's not easy to run a business making soap. Η συνταγή Παρασκευής του είναι πολύ απλή. Ελληνικό ελαιόλαδο, απαλό αμυγδαλέλαιο, καρύδα και πολύ υδρότας. You know, we wanted something traditional. We wanted something that is made by hand. We wanted to go away from the mass-produced automation that the world is moving into. We want to go the other way. I think it's so much more interesting to get people to realize how it could be instead of going to a supermarket and buying a chemically based polluting product that it's not even good for them, just because it's cheaper. Κατά τη διάρκεια Παρασκευής, ο Γιάννης πρέπει να είναι συγκεντρωμένος. Ακόμη κι αν η συνταγή είναι απλή, το σαπούνι είναι χημεία. I feel content. So when you're producing soap, you like
you have to close yourself. I'm not picking up the telephone, I'm not answering any emails, you know, I'm not thinking about anything else. I'm very, very concentrated on the here and now, which is extremely difficult nowadays. So, you know, soap making helps you be here and now. So, you know, if you're being here and now, you always feel. Ο Γιάννης ήρθε στην Αίγινα αναζητώντας γαλήνη. Ήθελε να πάρει τον χρόνο του, να δουλέψει χωρίς πίεση, να είναι συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνει, μακριά από τις εκκοφαντικές πόλεις. Μικρό ταξίδι στις Κυκλάδες, αλλά δεν φεύγουμε από την Αθήνα. Τα αναφιώτικα είναι μοναδικά στο είδος τους. Στους πρόποδες της Ακρόπολης 40 σβεστομένα σπιτάκια. Τον 19ο αιώνα, λιθοξόοι και ξυλουργοί από την Ανάφη, ένα νησάκι στα ανατολικά της Σαντορίνης, ήρθαν να εργαστούν στην ελληνική πρωτεύουσα. Για να μην τους πιάσει νοσταλγία, για να μην ξεχάσουν την ιστορία τους, αυτοί οι τεχνίτες αναπαρήγαγαν το περιβάλλον των Κυκλάδων. Μικρά σπιτάκια, σαν και αυτά της Ανάφης. Κοντά στο μοναστηράκι επί της Λεωφόρου Αθηνάς βρίσκεται η κεντρική αγορά. Ένα ιδιαίτερο μέρος γεμάτο ζωή. Οι υπόστιγες αγορές που κατασκευάστηκαν τον 19ο αιώνα στεγάζουν την Ιχθυόσκαλα και τους καλύτερους κρεοπόλες της πόλης. Κάθε μέρα ο Χρήστος, σεφ του όμορφου εστιατορίου Θέσπη στην Πλάκα, έρχεται και κάνει τα ψώνια του. Καλώς το Χρήστο, καλό παιδί. Καλά είμαστε, μια χαρούλα Χρήστο. Καλά. Θα βάλεις ένα λαβράκι. Στάρα αστήρι. Για μάτι ψάρι. Όταν βλέπεις ένα υλικό, παρατηρείς αν είναι φρέσκο, αν είναι εντάξει. Φαίνεται φρέσκο το ψάρι, έχει ευκαμψία, είναι λαμπερό το μάτι του, όλα αυτά τα στοιχεία που χαρακτηρίζουν. Τα λαχανικά είναι φρέσκα, είναι ζωντανά. Και όταν έχεις αυτή την εικόνα και βλέπεις πάρα πολλά πράγματα, εκείνη την ώρα αυτομάτως το μυαλό σου ξεκινάει και δημιουργεί μια εικόνα, μια συνταγή. Δηλαδή θα πάρω αυτό, να πάρω και αυτό, να πάρω και αυτό, να το συνδυάσω με αυτό. Και έτσι γίνεται ένα παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι είναι λοιπόν που εμένα από την αρχή με έκανε, ας πούμε, να αγαπήσω αυτό που κάνω. Ο Χρήστος συνεχίζει τα ψώνια, αναζητώντας τα καλύτερα εποχικά προϊόντα. Έρχομαι κάθε μέρα εδώ πέρα, διαλέγω πάντα φρέσκα πράγματα. Το αρνί, έρχομαι στο συγκεκριμένο γιατί έχει την καλύτερη ποιότητα. Και θέλω να κάνω ένα μαγειρευτό τώρα με τσίπουρο και γλυκάνισο. Το αρνί είναι από την Καρδίτσα, είναι ντόπιο. Η αγορά είναι τεράστια, έχει τεράστια ποικιλία, οπότε από μόνη της είναι ένα ενδιαφέρον. Δηλαδή ψάχνεις να δεις τις καλύτερες τιμές, το καλύτερο προϊόν. Όταν τελειώσει τα ψώνια ο Χρήστος, πάει στο εστιατόριο, ένα μικρό μπιστρό κρυμμένο ανάμεσα σε δέντρα. Καλημέρα παιδιά, τι γίνεται, καλά είστε? Σήμερα πήγα στην αγορά, πήρα ένα ωραίο ψάρι φρέσκο να το φτιάξουμε σήμερα. Στην κουζίνα ο Χρήστος φτιάχνει παραδοσιακά πιάτα, αλλά με μία πινελιά πρωτοτυπίας. Λαβράκι με σπανάκι και στίξ από πράσο μαγειρεμένα με τσίπουρο. Γενικά πρέπει να έχεις το ερέθισμα το τι αρέσει στον κόσμο και γενικά έρχεται αυτό από μόνο του, η γεύση στα προϊόντα και το συνδυάζεις. Και έτσι μπορείς από το χαρακτήρα σου και την προσωπικότητά σου να διαφοροποιηθείς από όλο αυτό και να βγάλεις πολλά πράγματα τα οποία
Υπάρχουν δηλαδή με λίγα λόγια βάσεις στη μαγειρική. Βάσεις. Πρέπει να έχεις μια δυνατή βάση, μια γεύση ας πούμε στο πιάτο σου. Η γεύση δηλαδή είναι η βάση. Μετά τη βάση ξεκινάς και παίζεις. Είναι πώς είναι το πεντάγραμμο στη μουσική, οι νότες, μετά φτιάχνεις τη δικιά σου μουσική. Απλά πρέπει όμως να μάθεις να διαβάζεις κάποια πράγματα. Αυτό. Έτσι, το ίδιο πράγμα ισχύει και με τη μαγειρική. Ο Χρήστος είναι 30 ετών και είναι η πρώτη φορά που έχει τα ηνία ενός εστιατορίου. Η πρώτη φορά που είναι σεφ. Μια καθιέρωση έπειτα από 15 χρόνια επιμόρφωσης. Όλοι γνωρίζουν τον Πειραιά. Περνάμε υποχρεωτικά από εκεί για να πάμε στις Κυκλάδες. Λίγοι όμως γνωρίζουν τον διπλανό μικρό κόλπο, το Μικρολίμανο. Είναι μια μικρή μαρίνα όπου οι Αθηναίοι πάνε για ιστιοπλοεία μόλις το επιτρέψει ο καιρός. Τα παιδιά μαθαίνουν να πλοηγούν και οι ψαράδες ονειρεύονται κοιτώντας τη θάλασσα. Είναι ευχάριστο να κάνεις βόλτα σε αυτήν την ήσυχη συνοικία πριν πας να φας φρέσκο ψάρι στις ταβέρνες του κόλπου. Η Αθήνα είναι η νέα μέκα του street art. Κάποιοι μάλιστα λένε ότι η Αθήνα είναι το νέο Βερολίνο. Παντού στην πόλη η τύχη είναι καλυμμένη με γκράφιτι. Ούτε ένα τετράγωνο δεν ξεφεύγει από τις ζωγραφιές, οι οποίες κάποιες φορές είναι τεράστιες. Ωστόσο, οι γκραφιτάδες μπορεί να τιμωρηθούν από τον νόμο. Ο WD είναι ένας Ινδονήσιος γκραφιτάς. Έχει συλληφθεί και καταδικαστεί πολλές φορές. Sebenarnya seni seperti ini, seperti graffiti, mural, street art, tidak sepenuhnya diterima oleh kalangan masyarakat. Jadi seni ini masih bersifat ilegal, masih menjadi seni yang terlarang, dikatakan sebagai vandalisme atau sebuah tindakan kriminal. Ο WD ζωγραφίζει τους τοίχους όλης της Αθήνας. Τον εμπνέουν τα μέρη ή η αρχιτεκτονική. Εκφράζει τα συναισθήματά του και γράφει στις τοιχογραφίες πράγματα που εκπλήσουν, είτε επειδή τα κάνει τρισδιάστατα, είτε λόγω του πολιτικού του μηνύματος. Tidak ada gap antara masyarakat dengan seni, seperti seni klasik umpamanya, yang harus kita harus pergi ke galeri, bayar tiket atau apa, ke museum. Ini ada gap, jadi ruang pemisah antara penikmat seni dengan galeri, dengan seni tersebut. Tapi street art, mural atau graffiti, dia langsung berada di jantung kehidupan orang-orang, kehidupan masyarakat. Jadi dia ikut mewarnai kehidupan masyarakat tersebut. Ο WD είναι ένας ασυνήθιστος αλλά αφοσιωμένος καλλιτέχνης όπως η τεχνική του. Δεν χρησιμοποιεί σπρέι μπογιάς, αλλά τα ρολό που μπορούμε να βρούμε σε οποιοδήποτε χρωματοπωλείο. Pertama kalinya, ya sedikit sulit, tapi saya sangat menikmati karena teknik ini sangat murah. Jadi saya bisa dengan modal yang sangat-sangat murah, saya bisa membuat karya yang besar. Jadi ini memberi support, memberi dorongan pada diri saya untuk terus intens menggunakan teknik ini. Dan akhirnya pelan-pelan saya menguasai teknik ini dan saya sangat menikmatinya. Saya pikir Arten sangat menginspirasi ya. Dia
punya warnanya sendiri, chaos, chaotic, tapi sangat indah. Dia memberikan saya banyak inspirasi, memberikan sebuah dorongan untuk terus berkarya. Ο Γκραφιτάς έχει επιλέξει ως βάση την Αθήνα, αλλά αυτό δεν τον εμποδίζει να ζωγραφίζει τοίχους του εξωτερικού, στη Σουηδία, στον Καναδά, ακόμη και στη Γαλλία. Αδύνατο να επισκεφθείτε την Αθήνα χωρίς να σταθείτε στην πλατεία Συντάγματος. Κάθε μέρα, κάθε ώρα εκτελείται μια επιβλητική χορογραφία, η αλλαγή φρουράς. Εκατοντάδες τουρίστες πέφτουν να παρατηρήσουν κάτω από τα παράθυρα της Βουλής τους άντρες με τη φουστανέλα. Οι Εύζωνες έχουν πάρει το όνομά τους λόγω της μεγάλης τους ζώνης και υπηρετούν τη στρατιωτική τους θητεία. Φρουρούν 24 ώρες το 24ωρο το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη και αποτελούν μέρος της προεδρικής φρουράς. Η επιλογή γίνεται με δύσκολα κριτήρια. Πρέπει να είναι τουλάχιστον 1,80 ύψος, να περάσουν τα σωματικά και ψυχολογικά τεστ και να μένουν απόλυτα ήρεμοι κάτω από τον ήλιο και μπροστά από τους τουρίστες. Πρέπει επίσης να φορούν μάλινες κάλτσες και τσαρούχια με καρφιά που ζυγίζουν 3 κιλά το ζευγάρι. Αποτελεί όμως περηφάνεια για τους νέους Έλληνες. Η Αθήνα δεν είναι μόνο η Ακρόπολη και η αρχαιολογική χώρη. Είναι μια πόλη πλουραλιστική που εφευρίσκει τον εαυτό της κάθε στιγμή. Για να ανακαλύψετε αυτήν τη Μητρόπολη σε συνεχή κίνηση, η Τίνα οργανώνει θεματικές ξεναγήσεις, γαστρονομία, street art ή μυθολογία. L'idée de Alternative Athens, c'était exactement ça, de faire connaître aux gens la ville comme elle est vraiment, pas dans un sens touristique. On leur donne une opportunité de regarder derrière les portes fermées. Quand je suis en train de créer une nouvelle visite, je le fais intéressante pour moi tout d'abord, comme athénienne, comme grecque. Σήμερα η Τίνα καταπιάνεται με μια καινούρια διαδρομή. Διασχίζει την πόλη για να συναντήσει καλλιτέχνες. Πρώτη στάση το ατελιέ γραφιστικής της Κατερίνας. Γεια σου. Τι κάνεις, Κατερίνα? Καλά, εσύ? Καλά, καλά. Τι φτιάχνεις? Nous voulons faire connaître aux voyageurs les artisans grecs qui ne sont pas dans une approche traditionnelle, mais dans une approche qui fait un parcours des années antiques jusqu'à la vie moderne. Η τέχνη του εμπρού είναι πολύ παλιά. Γεννήθηκε στην Τουρκία το 13ο και 14ο αιώνα. Η Κατερίνα είναι η μοναδική καλλιτέχνη στην Αθήνα που κάνει αυτές τις μαρμαρένιες ζωγραφιές. Όμως αυτό που λες στο κομμάτι της χημείας ότι είναι το πιο δύσκολο, δεν είναι, ρε παιδί μου, οδηγίες συγκεκριμένες, δηλαδή τόσο θα βάλεις τόσο χρώμα, τόσο. Η Τίνα θέλει να προτείνει στους πελάτες της να έρθουν να ανακαλύψουν το εμπρού στο ατελιέ της Κατερίνας, να τυπώσει τις δημιουργίες τους σε χαρτί ή σε μια εσάρπα, όπως αυτό το πρωί. Αλλαγή περιβάλλοντος και γειτονιάς. Η Τίνα πάει στο Threesome Ceramics, στο Παγκράτη. Οι δημιουργίες της Χριστίνας και της Βίκης είναι πολύ σύγχρονες και δεν έχουν καμία σχέση με την κεραμική της αρχαίας Ελλάδας.
καμία προσμονή με το ξεχωριστό. Προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε την αίσθηση. Αν τώρα αυτό θα αρέσει σε 5 ανθρώπους, σε 10 ανθρώπους... Είναι πολύ όμορφο. Πάρα πολύ ωραίο. Το θέμα είναι να μας αρέσει αυτό που κάνουμε. Η Τίνα θα ήθελε να φέρει τους τουρίστες της και εδώ, ώστε να ανακαλύψουν αυτήν την παραδοσιακή τεχνογνωσία και να γνωρίσουν αυτές τις 2 γυναίκες που άφησαν τα πάντα την περίοδο της κρίσης και άνοιξαν αυτό το ατελιέ για τη χαρά της δημιουργίας. La crise était une opportunité de faire sortir cette créativité d'une façon violente et de dire on n'a plus rien, tout ce qu'on connaissait n'existe plus, donc de rien, il faut créer quelque chose de nouveau. Η Τίνα σκέφτεται 1000 άλλες τουριστικές διαδρομές για να ανακαλύψουμε την ελληνική πρωτεύουσα υπό άλλο πρίσμα. Ένας έξυπνος τουρισμός ζωντανός εις αναζήτηση των Αθηναίων. Στην κεντρική συνοικία της Πλάκας υπάρχει μια διεύθυνση που πρέπει να επισκεφθείτε. Ένα μπαρ 100 ετών. Ο Βρετός. Με τα δρύινα βαρέλια του, τα ράφια γεμάτα πολύχρωμα μπουκάλια και τη χαλαρή του ατμόσφαιρα, το μέρος είναι ιδανικό για να χαλαρώσετε και να περάσετε καλά. Ο κύριος Βρετός άνοιξε το μπαρ και ένα αποστακτήριο τη δεκαετία του 20. Φτιάχνει το δικό του ούζο αλλά και μπράντι και άλλα ντόπια λικέρ, ακολουθώντας παλιές συνταγές της Σμύρνης, μιας από τις πιο φημισμένες ελληνικές πόλεις της Ανατολίας. Τα σανδάλια του φορέθηκαν από την Τζάκη Ονάση, τον Άντονι Κουίν, τη Σοφία Λόρεν και τον Γκάρι Κούπερ. Κατασκευάστηκαν εδώ, στην καρδιά του μοναστηρακίου, από την οικογένεια Μελισσινού. Σήμερα, η κόρη του Ολγιάννα διαιωνίζει την οικογενειακή παράδοση έναν αιώνα μετά τα εγγένεια του καταστήματος το 1920. Κάθε μέρα εργάζεται στο μαγαζάκι της με τον σύζυγό της. Αυτό όμως είναι ωραίο, εδώ. Και βγάζεις εδώ τους κύκλους. Ναι. Εντάξει. Οπότε έχουμε τα μεγάλα κύκλους, τα πιο παιδικά, τα μικρά και πάει όλο αυτό. Αυτά που είναι σημάδια δεν τα βάζεις. Όχι. Τα πιο απαλά, βλέπεις. Ενώ εδώ είναι πιο χοντρό. It's a tradition that I picked up from my father. He didn't really teach me, and as my husband says, I stole his art. So I wanted to continue an occupation that is not supposed to be done by women. Η Ολγιάννα πέρασε την παιδική της ηλικία στο μαγαζί του πατέρα της. Ένας άντρας εκπληκτικός, ένας ασύγκριτος τεχνίτης και ένας αναγνωρισμένος ποιητής του οποίου τα έργα εκδόθηκαν σε όλο τον κόσμο. The way they're made, it's a combination of very traditional way that a lot of people don't do that anymore because it's time consuming, it's cost, but it's the right way to do it. And there is an ingredient that it may sound a bit, silly, but it has to be made with love. This is adjustable. Το 2004 η Ολγιάννα αφήνει τα πάντα και παίρνει τη σκητάλη από τον πατέρα της. For me, it's amazing how you can make somebody really happy or boost their confidence just by a pair of shoes. Επί 30 χρόνια η Ολγιάννα ένιωθε ικανοποιημένη χάρη σε ένα ζευγάρι σανδάλια που της είχε φτιάξει ο πατέρας της. Τα φορούσε πάντα. My dad made that pair for me in 81. I don't want to tell you, I was very young. And I loved it so much because it was the perfect sandal for me. I kept on wearing it for 30 years. I think we grew up together. All my memories
are captured not in a USB, but in this pair of sandals. Η πιο απίστευτη ανάμνηση της Ολγιάννας γεννήθηκε στο κατάστημα του πατέρα της όταν μία μέρα 4 κομψά αγόρια πέρασαν την πόρτα. It's not normal to have the Beatles at your shop. It was unnatural, but I appreciated when I grew up afterwards. And then you understand that even legends can be just people, that they need shoes. Η φήμη των σανδαλιών Μελισσάνος προσελκύει πελάτες από όλο τον κόσμο. Όταν περπατάς καλά, είσαι καλά. Στην καρδιά της Αθήνας, πίσω από την Ελληνική Βουλή, βρίσκεται ο Εθνικός Κήπος, ένα καταφύγιο βλάστησης σε μια πόλη υπερβολικά δομημένη. Συνολικά, 150 στρέμματα μακριά από την κίνηση και τη φασαρία της πόλης σας βοηθούν να αναζωογονηθείτε. Το πάρκο δημιουργήθηκε το 1836 υπό την παρόρμηση της βασίλισσας Αμαλίας του Ολδεμβούργου, τη γυναίκα του Όθωνα του Πρώτου. Η βασίλισσα προσλαμβάνει έναν Γερμανό βοτανολόγο, τον Φρίντεριχ Σμιτ, ο οποίος φυτεύει πάνω από 15.000 ποικιλίες φυτών που προέρχονταν κυρίως από το Μιλάνο. Προσθέτει επίσης χελώνες, παγόνια και πάπιες για να διασκεδάσει τη βασίλισσα. Επιστρέφουμε στην Αίγινα για μια βόλτα σε μεγαλύτερο υψόμετρο. Ο Ανρί Πολ εγκαταστάθηκε στο νησί πριν από 30 χρόνια. Είναι παραγωγός φυστικιών, αλλά είναι κυρίως παθιασμένος με τη φύση. Με τους φίλους του αρέσει να βρίσκει ξεχασμένα μονοπάτια και να τα συντηρεί. Ça fait une dizaine d'années qu'on essaie de refaire vivre les vieux sentiers d'Égine, qui sont complètement abandonnés, plus personne ne les utilise. Et donc aujourd'hui, c'était une petite opération entretien. Ο Λευτέρης είναι ο γυρεότερος της ομάδας. Είναι πάνω από 80 ετών και λατρεύει αυτές τις εκδρομές. Εγώ δεν είμαι πολύ θρήσκος και δεν πιστεύω στις θεότητες, αλλά είναι μια ηρεμία, μια ησυχία, είναι ωραία. Είναι πραγματικά τα τοπία. Αυτή η θάλασσα, να τη βλέπεις από μακριά, το απέραντο γαλάζιο. Το απέραντο γαλάζιο. Αυτά τα μονοπάτια υπήρχαν ανέκαθεν. Άλλοτε τα χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι της Αίγινας. Όλοι ζούσαν στα βουνά, μακριά από την ακτή και τους πειρατές. Σήμερα, οι μόνοι που τα διασχίζουν είναι οι βοσκοί όπως ο Σόσο. Από την αρχή. Γεια σου, Σόσο. Γεια σου, Λευτέρη. Τι μου κάνεις? Καλά είσαι? Μια χαρά, εσύ. Δεν μου λες η δουλειά που κάνουμε εδώ πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Καθαρίσαμε καλά? Καθαρίσατε καλά και μπορείς και περπατάς. Είναι πια μια καινούργια τάση σε όλη την Ελλάδα, σε όλα τα νησιά και νομίζω και παγκοσμίως γίνεται αυτό. Είναι οι άνθρωποι που θέλουν να περπατήσουν, να βγουν στη φύση. Εδώ θα έρχονται ομάδες, θα χωράσουν το φιστίκι, θα φάνε στα εστιατόρια. Δηλαδή είναι και για το νησί είναι μια οικονομική ενίσχυση. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για το νησί, τα μονοπάτια. Αλλαγή τοπίου. Κατευθυνόμαστε στα βόρεια του νησιού, στην Παλαιοχώρα, αρχαία πόλη της Αίγινας που κατοικείται από την αρχαιότητα. Σε αυτό το βραχώδες ύψωμα βρίσκονται 35 εκκλησάκια, στα οποία μπορούμε να θαυμάσουμε τοιχογραφίες από περασμένους αιώνες.
Εδώ τα μέλη της ομάδας αφήνουν σημάδια για να κατευθύνουν τους πεζοπόρους. Sur la vieille ville d'Égine, on a décidé de faire un essai, de remplacer les plaques par des plaques en céramique, parce que ça, la couleur s'en va pas. C'est cuit et c'est... On a essayé de donner une petite identité particulière au sentier d'Égine en utilisant la pièce de monnaie qui est le symbole d'Égine. Ο βασιλιάς Φίδων του Άργους είχε επινοήσει τα πρώτα νομίσματα διακοσμένα από μια χελώνα. Εμφανίστηκαν τον 7ο αιώνα π.Χ. Παλιά τα κατασκεύαζαν από κεραμικά υλικά. Τώρα κατευθύνουν τους περιπατητές στα μονοπάτια της Αίγινας. Η Αθήνα είναι μια γιγάντια πόλη σε συνεχή κίνηση. Ευτυχώς η Ακρόπολη είναι πάντα εκεί σαν ένας φάρος μέσα στην πόλη για να προσανατολίζεσαι εύκολα. Από την κρίση και μετά η Αθήνα χρειάστηκε να βρει μια επικοινωνιακή δυναμική. Είναι η πόλη των δυνατοτήτων. Είναι ευχάριστο να εγκατασταθείς στην Αθήνα για να ζήσεις, να διασκεδάσεις, να εργαστείς. Και για όσους θέλουν να περάσουν 2-3 ήσυχες μέρες, είναι εύκολο να πάρουν ένα καράβι για τις Κυκλάδες.